της επαφής με τον επίσημο κυβερνητικό επίτροπο του ελληνικού κράτους και την κεφαλή της Ορθοδοξίας, τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Από αντιπροσώπους πάλι των 20 ιερών μονών και ψηφίζει τα κανονιστικά διατάξεις που συμπληρώνουν τον ήδη υφιστάμενων καταστατικών χάρτην. Ο πιο επίσημος ναός είναι του Πρωτάτου των Καριών, με την απλή του ξύλινη στέγη, χωρίς τον επίσημο τρούλο των άλλων μοναστηριών. Εδώ μαζεύονται οι ηγούμενοι των μονών για να συζητήσουν τα προβλήματα της διακυβερνήσεως του όρους μέσα στην προσευχή και στη μετάνοια. Το απλό και ασκητικό εξωτερικό του ναού έρχεται σε αντίθεση με την πλούσια εικονογράφηση και τον βυζαντινό πλούτο του εσωτερικού, που εκφράζεται με τους εντυπωσιακούς χρυσούς πολυέλαιους και τα μανουάλια του τέμπλου. Η παράδοση αναφέρει πως η Παναγία, ξεκινώντας για το ταξίδι της στην Κύπρο, όπου συναντήθηκε με τον Λάζαρο, πέρασε από τον Άθο και τότε μια βοερή φωνή εξ ουρανού κάλεσε όλους τους κατοίκους της Χερσονήσου να βγουν στο λιμάνι να προϋπαντήσουν τη μητέρα του Θεού. Η Παναγία τότε ευλόγησε το μέρος και τους κατοίκους του και ανέλαβε το όρος κάτω από την προστασία της. Έτσι το μέρος έγινε κτήμα της Παρθένου εις το Εσαΐ, αφιέρωμα και δώρο της πίστης. Γι' αυτό το λόγο δεν επιτρέπεται σε κανένα πλάσμα θηλυκό να ζήσει πάνω στη Χερσόνησο. Ένας κόσμος κλειστός για τις γυναίκες. Με εξαίρεση τη μητέρα του Χριστού και τη μητέρα της, την Αγία Άννα, καμιά άλλη Αγία της Εκκλησίας μας δεν λατρεύεται στο όρος. Γύρω στα 1430, ο Άθος υπέκυψε στην δεσποτεία των Τούρκων, αλλά οι Σουλτάνοι παραδέχτηκαν τα προνόμια της περιοχής και κυρίως την ανεξαρτησία των ιερών μονών. Και στα χειρότερα χρόνια της σκλαβιάς, ο Τούρκος δεν αναμίχθηκε ποτέ στα πράγματα του Άθο. Οι τοιχογραφίες του Πρωτάτου αποδίδονται στο μεγάλο ζωγράφο Πανσέλινο, τον κυριότερο εκπρόσωπο της λεγόμενης Μακεδονικής Αγιογραφικής Σχολής. Ο Πανσέλινος πρέπει να έζησε γύρω στα 1400 και η επίδρασή του στην τέχνη είναι αισθητή ακόμα και σήμερα. Ανάμεσα στις άλλες τοιχογραφίες του, ιδιαίτερα χαρακτηριστικές είναι οι προσωπογραφίες των πρώτων ασκητών και αναχωρητών. Και σήμερα μοναχοί ζωγραφίζουν εικονίσματα για τις εκκλησίες της Ορθοδοξίας. Σκυμμένοι υπομονετικά πάνω από τα χρώματά τους, οι καλόγεροι μπορεί να δουλεύουν και 10 χρόνια για να τελειώσουν μια αγιογραφία ή ένα εικόνισμα μιας περιγραφής της Καινής Διαθήκης. Η πίστη της Ορθοδοξίας θερμαίνει το έργο τους, όσο κι αν η αισθητική αξία φέρει τα ίχνη μιας ανθρώπινης αδυναμίας ή ατέλειας. Στη νότια άκρη της Χερσονήσου, στις σκήτες των Καυσοκαλυβίων και του Καρουλίου, τουλάχιστον 6 μοναχοί εργάζονται το ξύλο, κατασκευάζοντας καλοσκαλισμένα ξυλοκούταλα, σφραγίσματα, πρόσφορα, σταυρούς και άλλα αντικείμενα. Τα δείγματα αυτά μιας τέχνης ταπεινής αλλά σοφής στην υπομονή της διοχετεύονται σε όλη την Ορθόδοξο Ανατολή. Οι σκήτες, οι πιο μικρές μονάδες, τα κελιά, χαρακτηρίζονται από την βλάστηση που τα περιβάλλει. Μικροί αμπελώνες, οποροφόρα δέντρα, ελαιώνες και λαχανόκηποι. Με ταπεινοφροσύνη και με φιλόξενα αισθήματα οι μοναχοί που έχουν δώσει τον όρκο της παινίας καλωσορίζουν τον ξένο. Τα κλασικά κεράσματα. Ο καφές και το γλυκό του κουταλιού, το ρακί και το δροσερό νερό.
Τον 16ο αιώνα, ο Γάλλος ταξιδιώτης και συγγραφέας Μπελάν άφησε μια περιγραφή για την ειρηνική ζωή του τόπου που συνεχίζεται και σήμερα. Μην νομίζεις πως ο πιο γέρος καλόγερος μένει αργός. Κάθε αυγή αφήνοντας τα μοναστήρια τους, ο καθένας με ένα εργαλείο στο χέρι, ένα δισάκι με το καθημερινό του ψωμί κι ίσως ένα κρεμμύδι, πηγαίνουν στους αγρούς. Ο ένας κρατάει αξίνα, ο άλλος τσεκούρι, ο τρίτος δρεπάνι. Όλοι δουλεύουν για το καλό του μοναστηριού. Ένας φροντίζει τα αμπέλια, άλλος μαστορεύει, μπαλώνει ή χτίζει. Άλλοι δουλεύουν σε άλλες εργασίες. Όλοι για το κοινό καλό. Και αυτός ακριβώς ο τρόπος της ζωής τους δείχνει τη βαθιά διαφορά ανάμεσα σε ένα λατινικό και σε ένα ορθόδοξο μοναστήρι. Οι περιπέτειες του 19ου και του 20ου αιώνα με τη ραγδαία αλλαγή της κοινωνικής δομής και των οικονομικών δεδομένων δεν άφησαν ανεπηρέαστη και τη ζωή του Αγίου Όρους. Η οικονομία της μοναστικής πολιτείας άλλαξε ριζικά. Τεράστιες περιουσίες των μονών, κτήματα απέραντα στη Ρωσία, στη Ρουμανία και στα άλλα Βαλκάνια κατασχέθηκαν. Ύστερα από έναν αιώνα συνεχών απαλωτριώσεων και οικονομικού διωγμού, ό,τι απόμεινε στους καλόγερους είναι η γη του Αγίου Όρους. Πλούσια γη που με τη γεωργία και τη δασοκομεία μπορεί να συντηρήσει τα μοναστήρια, όχι όμως να τους ξαναδώσει την παλιά έγλη και λάμψη. Καθώς ανηφορίζουμε τα μονοπάτια του βουνού, η στέρηση και η φτώχεια, σύντροφοι του ελληνισμού από τα χρόνια του Ησίωδου, παρακολουθούν κάθε βήμα μας. Πάνω στον κυρίο Σάθο, στη νότια άκρη της Χερσονήσου, υπάρχουν ερημίτες που ζουν σε αυστηρή απομόνωση και βαθιά παινία. Τα οικίματά τους είναι καλύβες από κλαδιά ή άχερα, καμιά φορά σπηλιές που κρέμονται πάνω από τις απάτητες θαλασσόδαρτες πλαγιές του βουνού. Μέρη όπου είναι αδύνατο σχεδόν ξένος να τα πατήσει. Οι απομονωμένοι καλόγεροι περνούν τη ζωή τους με συντροφιά την περισυλλογή και την προσευχή, τη σιωπή και τη μετάνοια, ακολουθώντας το παράδειγμα του Αγίου Αντωνίου, του πρώτου αναχωρητού της Εκκλησίας μας.